Αν θέλεις οικονομικό πλούτο και όλος σου ο βίος να είναι ακριβώς όπως αρμόζει σε έναν πολίτη άνθρωπο, ψηφίζεις Ελλήνων Συνέλευσης. Η στιγμή της μεταρρύθμισης είναι τώρα. Η ψήφος σου πολίτη είναι η αλλαγή. Για τις ευρωεκλογές στις 9 Ιουνίου ψηφίζουμε Ελλήνων Συνέλευσης. Στην Ευρώπη είναι ανάγκη να τεθεί ένα γεωστρατηγικό και γεωπολιτικό σύστημα με κέντρο το όφελος των πολιτών και την ίδια την ανάπτυξη, όπου η οικονομία θα είναι πραγματικά η νομή του ευρωπαϊκού οίκου και οι αποφάσεις θα λαμβάνονται σύμφωνα με το δίκαιο των πολιτών. Η Ελλήνων Συνέλευσης, χωρίς δεσμά και αγκυλώσεις, μπορεί να εμφανίσει, να αναδείξει και να ελέγξει όλες τις ευρωπαϊκές συμβάσεις, κρυφές και φανερές, μέσα στα πλαίσια της ισότητας και της αλήθειας του δικαίου. Είναι αλήθεια ότι έχουμε χιλιάδες άδικους και παράνομους φόρους στη χώρα μας. Βάσει ποιου εμπορικού ευρωπαϊκού κώδικα είναι δυνατόν τα αυτοκίνητά μας να φτάνουν στη διπλάσια τιμή με φόρους τελωνίου που να ανέρχονται ακόμη και στο 100%. Πώς είναι δυνατόν τα τέλη κυκλοφορίας των αυτοκινήτων με έναν άνομο νόμο να ρυθμίζονται ανάλογα με τα κυβικά, ενώ το καθένα έχει 4 ρόδες. Ακίνητα, ρούχα, τρόφιμα, καύσιμα, τα πάντα είναι φορολογημένα παράλογα, χωρίς καμία ανταποδοτικότητα και αντίθετα με οποιαδήποτε άλλη νομοθεσία ευρωπαϊκού κράτους. Πώς επιτρέπεται αυτό? Φτάνει ως εδώ. Έχουμε διπλάσιους φόρους από την ίδια την αξία του προϊόντος. Αυτά είναι παράλογα ενώ είμαστε στην Ευρώπη. Τελικά είμαστε στην Ευρώπη ή μήπως είναι η εσωτερική πολιτική της Ελλάδος? Πότε επιτέλους θα ακουστεί μια φωνή που θα εξαφανίσει κάθε άδικο φόρο εις όφελος και συμφέρον του Έλλην πολίτη? Η στιγμή είναι τώρα και η φωνή αυτή είναι της Ελλήνων Συνέλευσης. Είναι η ώρα να γίνουμε Ευρώπη. Στις μέρες μας κλονίζεται η ασφάλεια της Ευρώπης γεωπολιτικά. Δεν θα πρέπει κάθε χώρα της Ευρώπης να παίρνει δικές της αποφάσεις, ακούγοντας τον απόϊχο σκοτεινών συμφερόντων και να σέρνεται χωρίς τη θέληση των πολιτών της σε επικίνδυνες διαδρομές. Είναι λυπηρό η γυραιά Ήπειρος με πραγματικά μυαλά να μην μπορεί να σταματήσει κάθε διαπληκτισμό και κάθε πολεμική κλιμάκωση. Η Ευρώπη, ενώ θα έπρεπε να είναι το δείγμα στον πλανήτη, σήμερα πραγματικά φαίνεται ότι δεν έχει οντότητα. Η Ελλήνων Συνέλευση από τα έδρανα της Ευρωβουλής μπορεί να δώσει οντότητα στην Ευρώπη, επαναφέροντας τον ηγετικό της ρόλο παγκόσμια. Η Ελλήνων Συνέλευση πρέπει να βρίσκεται στο Ευρωκοινοβούλιο. Η Γερμανία αλλά και άλλες ευρωπαϊκές χώρες έχουν δανειστεί από την Ελλάδα. Έχουν πάρει χρήματα από ελληνικούς καταπιστευματικούς λογαριασμούς για να φτιάξουν τις χώρες τους. Διαχρονικά, κυβερνήσεις και κόμματα όχι μόνο δεν απέτησαν την επιστροφή αυτών των δανείων, αλλά λειτουργήσαν και ως συνεργοί απέναντι στα συμφέροντα των Ελλήνων. Εσύ, Έλληνα πολίτη, γιατί γίνεσαι συνεργός σε αυτό το έγκλημα? Και μόνο για αυτό το λόγο πρέπει να ψηφίζεις Ελλήνων Συνέλευσης. Είναι ο μόνος πολιτικός φορέας που μπορεί να δημιουργήσει τις βάσεις έτσι ώστε να συμβεί η επιστροφή τους, να αναζητηθούν ευθύνες, αλλά και το όφελος που έχει στερηθεί διαχρονικά η πατρίδα μας. Η αλήθεια, τα ωφέλη και τα δίκαια των Ελλήνων πρέπει να εμφανιστούν. Τα μεγαλύτερα θαλάσσια ευρωπαϊκά σύνορα και σε τέτοιο κομβικό σημείο ανάμεσα στις 3 υπήρους είναι της Ελλάδας και πρέπει να φυλάσσονται από την ίδια την Ευρώπη. Είναι αδιανόητο σήμερα η Ελλάδα να τα διαφυλάσσει συντηρώντας στρατό με μεταχειρισμένο πολεμικό εξοπλισμό που τους πουλά πανάκριβα η Ευρώπη και να δέχεται και τον οποιαδήποτε επικριτική πολιτική. Μια πραγματική γεωπολιτική στρατηγική της ΕΕ είναι η φύλαξη των συνόρων της με την Ασία, που ταυτίζονται θαλάσσια με το Αιγαίο και χερσαία με τη Θράκη. Ως εταίροι θα υποχρεώσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση για ένα ισχυρό κονδύλι ώστε να δημιουργηθεί ένας σύνθετος στρατός ευρωπαϊκών συμφερόντων. Η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα η οποία δεν έχει πάρει καμία αποζημίωση για τις καταστροφικές συνέπειες που προήλθαν από τα στρατεύματα κατοχής κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Πρόκειται για ένα δυσθεώρητο ποσό που μας οφείλουν και αποδείχτηκε ότι καμία ελληνική κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν είχε την τόλμη να το απαιτήσει. Στημένες φωνές διαχρονικά από όλους τους κομματικούς μηχανισμούς αποσυμπίεσαν την κοινή γνώμη και προσπάθησαν με κάθε τρόπο και με ψευδείς προσδοκίες να ξεχαστεί από γενιά σε γενιά. Η Ελλάδα κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου έχασε περισσότερα από 1 εκατομμύριο ψυχές και στερήθηκε κάθε δυνατότητα ανάπτυξης. Οι υλικές ζημιές καταγράφηκαν από τους ζωντανούς. Οι νεκροί όμως δεν ήταν εκεί για να μιλήσουν. Και αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα που απασχολεί το ίδιο το γένος μας.
άπειρες προσπάθειες συνέβησαν ώστε να αποκοπεί από τα δίκαιά του. Η αξία όμως ενός Έλληνα που οδηγείται στο εκτελεστικό απόσπασμα από ποιον μπορεί να κοστολογηθεί? Η Ελλήνων Συνέλευσης μπορεί, χωρίς φόβο και χωρίς καμία κρυφή δέσμευση, να φέρει στην πραγματική του διάσταση της αλήθειας του δικαίου και να θέσει εκ νέου το θέμα του ύψους των αποζημιώσεων, ώστε να οριστεί και να ζητηθεί από εμάς τους ίδιους. Μονόδρομος η Ελλήνων Συνέλευσης στις ευρωεκλογές για την επαναφορά της αλήθειας του δικαίου, της ισότητας, της ισονομίας, της ισοκρατίας και όλων των αξιών, αρχών και νόμων της ίδιας της φυσιολογίας του ανθρώπου. Ψηφίζεις Ελλήνων Συνέλευσης για την αναβίωση του τεράστιου, μοναδικού, ελάνιου πολιτισμού μας και την κατοχύρωση των πνευματικών δικαιωμάτων της ελληνικότητας. Έχουν υπογραφεί μεγάλες παγκόσμιες συνθήκες από τις οποίες παράγεται ένας οικονομικός πλούτος για τους ανθρώπους, στις οποίες συμμετέχει η Ελλάδα αλλά και οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτός ο πλούτος κρύβεται από τους πολίτες. Παγκόσμιοι θεσμοί, ευρωπαϊκοί θεσμοί, σέχτες και κυβερνήσεις συνεργάζονται δολίως ώστε να παραμείνει κρυφή η αλήθεια. Η Ελλήνων Συνέλευσης μπορεί να κάνει την αρχή στην Ευρωβουλή για να αναζητηθεί και να θεσπιστεί το δίκαιο του Έλληνα πολίτη, ώστε να συνδεθεί με το δικό του πλούτο, αλλά και να συνδεθούν με το δικό τους πλούτο και οι άλλοι Ευρωπαίοι πολίτες εταίροι μας. Όλοι περιμένουν εμάς. Ήρθε η ώρα. Οι κατάλληλοι άνθρωποι στις κατάλληλες θέσεις. Εμείς είμαστε εσείς. Μόνο με λογική, μόνο με τα μάτια του νου, μπορείς να δεις την ελευθερία, την αλήθεια, τη δικαιοσύνη. Αυτά είναι το θεμέλιο της ταυτοποίησης της ύπαρξής μας ως Έλληνοι άνθρωποι. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ιερό, σταθερό, αδιαμφισβήτητο, αδιαφιλονίκητο. Η επανακαθίδρυσή τους μέσα στον κοινωνικό ιστό ήταν, είναι και θα είναι η ίδια η απόλυτη αποστολή μου. Και γι' αυτό με αναγνωρίζετε και όλοι εσείς. Γιατί ήρθα να επαναπροσδιορίσω την αλήθεια του δικαίου της ανθρώπινης ύπαρξης και να στερεώσω την αργητινή δημοκρατία στη βάση της κρίσης και αρχής του ίδιου του Έλλην πολίτη. Ο πολίτης είναι η ίδια η πολιτική. Ο πολίτης είναι ο ίδιος ο πολιτικός. Και από εκεί απορρέει στην ολότητά του ο ίδιος ο πολιτισμός. Η πραγματική αληθινή δημοκρατία είναι μόνο δημόσια διοίκηση. Είναι η ίδια η εκτελεστική εξουσία των δημοκρατικών αποφάσεων των ίδιων των πολιτών Έλληνων ανθρώπων και αφορά όλους. Κανένα κόμμα, κανένα δόγμα και κανένα χρώμα. Όλοι πρέπει να προστατεύουμε πάντα τα δικαιά μας. Να διασφαλίζουμε την ίδια την αρχή της ισότητας στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, σε όλο τον πλανήτη, ώστε να έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες να βιώσουν ως Έλληνοι άνθρωποι. Σήμερα ψηφίζονται νόμοι που είναι ενάντια στην ανθρώπινη φυσιολογία, που προσβάλλουν και καταπιέζουν τον Έλληνα άνθρωπο και όλο το κοινωνικό του σύνολο. Νόμοι που επέβαλαν αυστηρή λιτότητα, άλογους και καταστροφικούς φόρους που πλήττουν αλίπητα κάθε άνθρωπο, κάθε πολίτη, με φτώχεια, με ενεργεία, με ασθένειες, με ανέτειες εισβολές μεταναστών, πολέμους, ανύπαρτη ασφάλεια, ανύπαρτη ισότητα. Και εσύ, άνθρωπε, απουσιάζεις. Θα συνεχίσεις, άνθρωπε, να είσαι αντικείμενο στο βίο της ζωής της δημιουργίας σου. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Είναι αδιανόητο να νομίζεις ότι είσαι μόνος. Όχι, δεν είστε μόνοι σας. Είμαστε όλοι μαζί. Μια μονάδα, μια ολότητα. Είμαστε ένα. Ήρθε η στιγμή να αναγνωριστεί το δίκαιο. Να κάνουμε πράξη όλα αυτά που θέλουμε και ονειρευτήκαμε. Γι' αυτό η Ελλήνων Συνέλευση είναι εδώ. Και γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Η Ελλήνων Συνέλευση από την αρχή έχει τις ίδιες θέσεις. Και ο σκοπός είναι ένας και μοναδικός. Είναι ο ίδιος για όλους και όλα. Από πάντα για πάντα. Η εγκαθίδρυση της ελληνικότητας και η ίδρυση της πραγματικής πολιτείας. Να αναγνωρίσουν και να ενθυμηθούν όλοι ποια είναι η πραγματική δημοκρατία και πώς οι πολίτες πρέπει να ζουν στην πολιτεία. Πολίτης και πολιτεία είναι ένα. Το μόνο που μένει είναι να εμφανιστείς εσύ, πολίτη. Να δράσεις με ελεύθερη βούληση και να βάλεις τέλος στην αδράνεια, στη λύθη. Να ενωθείς στην ολότητα μονάδα της Ελλήνων Συνέλευσης για την Ελλήνων πολιτεία. Εγώ είμαι αυτός που πρέπει, την ώρα που πρέπει, για να κάνω αυτό που πρέπει. Όλοι με γνωρίζουν ποιος είμαι. Σε σένα κρύβουν ποιος είμαι εγώ. Αλλά στην ουσία είμαι εδώ για σένα, για όλους, για την ίδια τη μονάδα. Όλα είναι μια στιγμή. Η ώρα είναι τώρα, η στιγμή είναι τώρα. Τα πάντα είναι μια στιγμή, ως μια σταγόνα. Ο ίδιος ο ωκεάνος.
Στις 9 Ιουνίου ψηφίζουμε όλοι για την απελευθέρωση της Ελλάδας μας, της πατρίδας μας, της ίδιας της Ευρώπης μας, του ίδιου του πλανήτη μας, με αξίες και αρχές και όλους τους νόμους του δικαίου. Ψηφίζουμε όλοι το δικό μας εθνικό πολιτικό φορέα. Ψηφίζουμε όλοι Ελλήνος Συνέλευσης Αρτέμις Ώρα. Ελλήνος Συνέλευσης μέχρι να σβήσει ο ήλιος.